αστέρια που έχουν κάποια ιδιότητα επιστημονική, γιατί τους επιλέξαμε για να τους ανακοινώσουμε ότι οι Έλληνες πανεπιστήμονες κέρδισαν το βραβείο Νόμπελ. Έτσι που λέτε, σε αυτή την απαγορευμένη περιοχή που υπήρχαν δύο μπουκάλια φοβερά, εκείνα τα δύο που είναι πιο σκούρα, τα οποία κατεβήκαμε στα έγκατα της γης να μαζέψουν, να συλλέξουμε στοιχεία. Κάποια στιγμή, άνθρωποι άλλοι που υπονομεύουν τους Έλληνες επιστήμονες, μας τα έκλεψαν. Όμως, μόλις διαδόθηκε η είδηση, όλοι οι Έλληνες ομογενείς ανά την Ιφίλιο δήλωσαν τη συμπαράστασή τους. Και ήρθε, μας επισκέφθηκε μία πανέξυπνη επιθεωρήτρια της Ιντερπολ. Βέβαια ήταν από πατέρα Λοδαπό, γιατί τη λέγανε «τα χάνετε, τα βρίσκω». Και ήρθε εδώ, κατέβηκε στις πηλιές του Λαβρίου συνεργαζόμενοι με την ελληνική αστυνομία και μας έφερε πίσω τα πολύτιμα μπουκάλια. Έτσι περιμένουμε τη Σουηδική Ακαδημία να έρθει να μας απονείμει την ύψιστη αναγνώριση, το βραβείο Νόμπελ. Μεγάλη δράση μέσα σε αυτό το τριήμερο, μεγάλη δράση. Και βέβαια είχαμε πολλά παιδιά, γι' αυτό και είχαμε δύο επιστημονικά κέντρα. Στο ένα ήταν ακριβώς η Κική Κατούφα. Μεγάλα μόνο χρόνια, αλλά δεν διαβάζει τόσο πολύ σαν και εμένα, βλέπετε εγώ πιο μεγάλα γυαλιά. Και στο άλλο εδώ η Φιάτουση η Σοφία. Όλοι εδώ μαζί και να κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα που κάναμε, για τα οποία θα σας μιλήσουν εδώ οι επιστήμονες μας, θα σας τους παρουσιάσουμε μετά. Είχαμε πάρα πολλά στελέχη να μας βοηθήσουν, επιστήμονες ειδικούς. Ήτανε... Σηκώστε. Η Κική, που μας βοήθησαν πάρα πολύ όταν έφυγε η μαγείρισά μας η Μέλη Αντωνιάδου, η Διονυσία δεν